Γεια σας παιδιά! Είστε καλά? Πλησιάζουν τα Χριστούγεννα! Το μάθατε? Έτσι λοιπόν σκέφτηκα να στολίσουμε παρέα το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Για να φέρω το κουτί με τα στολίδια. Θα ξεκινήσουμε από τα στολίδια του δέντρου. Θα βάλουμε μία μπάλα εδώ, ένα μπισκοτένιο στολίδι εδώ, ένα αγγελάκι. Θα βάλω λίγες ακόμα μπάλες, μία εδώ και μία εδώ. Μία καμπανούλα, ακόμα μία μπάλα και μία τελευταία μπάλα. Πάμε τώρα στα λαμπάκια. Για να τα τοποθετήσουμε λοιπόν στο δέντρο μας. Πόσο όμορφα είναι τα πολύχρωμα λαμπάκια. Και για το τέλος θα βάλουμε στην κορυφή του δέντρου το αστέρι. Αχ, τι ωραία που είναι. Για να σκεφτώ, τι άλλο μπορούμε να στολίσουμε. Μπορούμε να βάλουμε μία ωραία γυρλάντα επάνω στο τζάκι μας και ένα στολισμένο κερί. Για μια στιγμή, μήπως ξέχασα κάτι? Μα φυσικά, τα δώρα κάτω από το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Ούψ, και μία κάλτσα στο τζάκι για να μας αφήσει ο Άι Βασίλης τις καραμέλες του. Αχ, τι ωραία που είναι τα Χριστούγεννα. Ανυπομονώ να έρθουν. Περάσαμε πολύ ωραία που στολίσαμε παρέα. Ελπίζω να το διασκεδάσατε που στολίσαμε παρέα. Εσείς περιμένετε τα Χριστούγεννα με ανυπομονησία. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν παρέα μαζί μου. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!